Της Σέρβων διαδηλωτών με τις δυνάμεις αστυνομίας και της ειρηνευτικής δύναμης στο Κόσοβο, το ΝΑΤΟ ανακοίνωσε την ανάπτυξη 700 επιπλέον στρατιωτών για τα Δυτικά Βαλκάνια. Ο πόλεμος επιστρέφει στην Ευρώπη. Αλαουίτες, χριστιανοί, άμαχοι, γυναίκες και παιδιά βασανίζονται και εκτελούνται εμψυχρώς στη Συρία από μουσουλμάνους Σουνίτες ενόπλους της κυβέρνησης Αλ-Σάρα. Ένας νέος εμφύλιος έχει ξεσπάσει στη Συρία. We go through most dangerous course of action. Military officers are training local residents in urban warfare. Ми їх більше навчаємо тактики ведення бою в приміщенні, тобто відпрацювання захвату всієї будівлі. Вони займаються своїм життям, працюють на заводах, працюють вчителями, економістами, бухгалтерами. Але якщо нам знадобиться і ці люди прийдуть до нас захищати нашу країну, вони вже будуть знати, що їм робити. I'm recognized it's a very big danger of invasion because we have a lot of signals about it. Θα έρθουμε ξαφνικά ένα βράδυ, ανέφερε μηδιώντας σε εκδήλωση ο πρόεδρος της Τουρκίας, απευθυνόμενος στον ελληνικό λαό και χρησιμοποιώντας στίχους από τραγούδι του 1974 για την εισβολή στην Κύπρο. Plan bizi bağlamaz. Vakti, saati geldiğinde gereğini yaparız. Hani diyoruz ya, bir gece ansızın gelebiliriz. Την οργάνωση του άμαχου πληθυσμού στην Παλαϊκή Άμυνα. Το αστράτευμα μας είναι αξιόμαχο, αλλά δεν φτάνει μόνο αυτό. Αν ξέρει ο καθένας σε ποιο χαράκωμα θα πει και θα του φερκίσει αν τολμήσουν και κάνουν, γιατί αυτοί ετοιμάζουν απόβαση, έχουν το μεγαλύτερο κρατικό στόλο. Θα ζώσουν το νησί με αυτά τα γήπρουα, τα μικρά, τα σκάφη και θα βγουν πάνω και αν μας βρουν απροετοιμάστες θα μας φάξουν όπως φάξανε τους Ισραηλίτες. Δεύτερο λοιπόν ατόπιμα, δεύτερη κίτρινη κάρτα τράβηξε η Χαριλάτου Κούπη. Διαμηνήθηκε από επιτελής κοινοβουλευτικής ομάδας προς τον βουλευτή Λέσβου ότι φεδρότητες, το Πασόκ δεν πρόκειται να ασχοληθεί ξανά με φεδρότητες και υπερβολές, με δηλώσεις που έχουν εφεδρό περιεχομένο, που είναι εκτός των θέσεων του κόμματος. Ο σύλλογος μας, έχοντας επίγνωση της πραγματικότητας που βιώνει η ελληνική ανενεργή εφεδρεία, έχει θέσει ως πρωταρχικό του σκοπό την αναβίωση και ανάπτυξη του στρατιωτικού αθλητισμού σε Έλληνες εφέδρους, οι οποίοι έχουν τη διάθεση να διατηρήσουν και να βελτιώσουν τη φυσική τους κατάσταση, αλλά και τις γνώσεις που απέκτησαν κατά τη θητεία τους και εν γέννη σε όλους τους ενεργούς πολίτες που επιθυμούν να συμβάλλουν στον εθελοντισμό και στην προετοιμασία απέναντι σε οποιαδήποτε κρίση. Έτσι, την τελευταία 20ετία, ο Σύλλογος έχει αφιλοκερδώς προσφέρει την ευκαιρία σε τουλάχιστον 500 Έλληνες και Ελληνίδες να ασκηθούν στο στρατιωτικό αθλητισμό, να βελτιώσουν το αξιόμαχό τους, αλλά και να αποκτήσουν γνώσεις και δεξιότητες που θα βοηθήσουν αυτούς και την οικογένειά τους σε στιγμές κρίσεως ή έκτακτης ανάγκης. Ο ΣΑΕ, όπως και άλλοι σύλλογοι εφέδρων, μέσα στο πλαίσιο της διατήρησης και ανάπτυξης του στρατιωτικού αθλητισμού, προσφέρει στα μέλη του ένα ευρύ πρόγραμμα δραστηριοτήτων που ανάμεσα στα άλλα περιλαμβάνει επιμορφωτικά σεμινάρια που διοργανώνουν διάφοροι φορείς όπως το Πυροσβεστικό Σώμα, η Ένωση Ραδιοερασιτεχνών, ο Ερυθρός Σταυρός, αλλά και ιδιωτικοί φορείς πιστοποιήσεων και εθελοντικές ομάδες διάσωσης. Εμείς με τη σειρά μας διοργανώνουμε επιμορφωτικά και εκπαιδευτικά σεμινάρια και εκπαιδεύσεις, ώστε να βοηθήσουμε τα νέα μέλη μας να βελτιώσουν τις γνώσεις τους και τις ατομικές δεξιότητες, αλλά και τη λειτουργία τους και συνεργασία τους εντός ομάδας. Δεν έχουμε καμία κομματική ή άλλη κατεύθυνση.
Εμείς απευθυνόμαστε προς την πολιτεία, προς τους θεσμούς και ευχόμαστε και ελπίζουμε και προσπαθούμε να λάβουμε την προσοχή και από εκείνους, ώστε να μπορούμε να έχουμε μια στήριξη για αυτό που κάνουμε, διότι καταθέτουμε και ένα μέρος της καρδιάς μας και της ψυχής μας σε αυτό, ελπίζοντας αυτό για αυτά που είπα προηγουμένως, για τις καλές μέρες, για την ειρήνη. Έχοντας λοιπόν αναφέρει αυτά, επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω και να καλωσορίσω τα μέλη εθελοντικών ομάδων και συλλόγων και σωματείων, τα οποία επίσης βρίσκονται εδώ μαζί μας σήμερα, απαντώντας στο κάλεσμα που επίσης τους απευθύναμε, και τους ευχαριστούμε για αυτό, διότι η εφεδρεία πρέπει να είναι ενωμένη και να φαίνεται αυτό. Επιπλέον, ο Σύλλογός μας συμμετέχει σε παρελάσεις, διοργανώνει εράνους, συνέδρια, ημερίδες, επιμορφωτικά σεμινάρια, εκθέσεις και άλλες εκδηλώσεις με ιστορικό, θρησκευτικό ή πολιτιστικό και κοινωνικό περιεχόμενο, αυτοτελώς ή σε συνεργασία με άλλα σωματεία και αρμόδιους φορείς. Στα πλαίσια αυτά διοργανώσαμε το 2017 την πρώτη ημερίδα μας με θέμα «Ενεργή εφεδρεία και καθήκον ανθρωπότητας», με ομιλητή τον κύριο Νίκο Λιγερό. Το 2022 την δεύτερη ημερίδα μας με θέμα τον ρόλο της ενεργής εφεδρείας στην Ελλάδα, διδάγματα από τον πόλεμο στην Ουκρανία, με ομιλητές τους κύριους καθηγητές Φίλη Γεώργιο και Γρήβα Κωνσταντίνο. Το 2024 την τρίτη ημερίδα μας με θέμα «Εφεδρεία και παλαϊκή άμυνα, ο ρόλος του πολίτη σε ένα ασταθές γεωπολιτικό περιβάλλον», με ομιλητές, όπως είδατε πριν, τον στρατηγό Σάβα Κολοκούρη, τον πρέσβη επιτιμή κύριο Γεωργιό Αϊφαντή, την δικηγόρο Παραρείο Πάγο κυρία Ειρήνη Μαρούπα και τον καθηγητή τον κύριο Κωνσταντίνο Γρήβα. Και έχουμε και την τέταρτη ημερίδα, στην οποία βρισκόμαστε όλοι εδώ μαζί σήμερα, με τους υπεριστάμενους στην έδρα αυτή ομιλητές που μας τιμήσαν με την παρουσία τους απόψε. Όσον αφορά τις προσπάθειές μας για τη βελτίωση της ετοιμότητας του θεσμού της εφεδρείας, από το 2010 ο ΣΑΕ, σε κοινή προσπάθεια με άλλους συλλόγους εφέδρων, όποτε ζητήθηκε, συμμετείχε σε ομάδες εργασίας του ΓΕΣ, κατέθεσε τις προτάσεις του και συνεχίζει να τις επικοινωνεί προς τους αρμόδιους φορείς με στόχο την αξιοποίηση των ενεργών εθελοντών εφέδρων προς όφελος της ενίσχυσης της αμυντικής ετοιμότητας της χώρας μας. Περισσότερα όμως για αυτά θα πούμε αργότερα, ενώ τώρα θα μου επιτρέψετε να καλέσω στο βήμα για ένα χαιρετισμό τον πρόεδρο του ΣΑΕ, κύριο Βυσβάρδη Μάριο. Κύριε Πρόεδρε, περάστε. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να χαιρετήσω τους εξαιρετικούς ομιλητές, τους επίσημους προσκεκλημένους, τους φίλους εθελοντές έφεδρους και από διάφορες ομάδες εθελοντικές που βλέπω εδώ και συνεργαζόμαστε χρόνια και όλους εσάς που είσαστε σήμερα εδώ. Τι είναι εθελοντισμός? Είναι το φιλότιμο. Είμαστε ο μοναδικός λαός που έχει αυτό τον όρο. Η αλληλεγγύη είναι κάτι που έχουν προσπαθήσει κάποιοι να χαθεί από τον Έλληνα. Ο εθελοντής δίνει το χρόνο χωρίς να περιμένει ανταμοιβή, όφελος ή κέρδος. Τι χρειάζεται για να είσαι εθελοντής? Να προσφέρεις κάποιον από το χρόνο σου. Ο χρόνος μας είναι ό,τι πολυτιμότερο έχουμε. Αν αναλογιστούμε ότι σήμερα το πρωί είναι ήδη παρελθόν. Εσείς όμως σήμερα το απόγευμα είσαστε εδώ για κάτι που αφορά την ασφάλεια, την προετοιμασία και την επιβίωση του έθνους. Και γι' αυτό, για εμάς, είσαστε εν δυνάμει εθελοντές και ενεργοί πολίτες. Τι είναι ενεργός πολίτης? Είναι αυτός που βλέπει το πρόβλημα και δεν το παρακάμπτει. Δεν κάνει τον αδιάφορο. Σίγουρα δεν είναι αυτός που κάθεται στο καναπέ, βλέπει ένα πρόβλημα και αρχινάει να λέει «Καλά, δεν υπάρχει οργάνωση, τι κάνουνε, μπορούσε να γίνει αυτό, εκείνο, το άλλο». Νομίζετε ότι το έθνος έχει επιβιώσει τόσους αιώνες με τέτοιους πολίτες? Όχι, δεν έχει επιβιώσει με τέτοιους πολίτες. Έχει επιβιώσει με ανθρώπους που θυσίασαν το εγώ και είδαμε το εμείς. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε να παραδώσουμε ένα έθνος όπως τουλάχιστον το λάβαμε. Υπάρχει τρόπος λοιπόν και έχουμε ρόλο και ευθύνη όλοι σε αυτό. Μπορείτε να ενταχθείτε σε διάφορους ευθελοντικούς συλλόγους, σε διάφορες εθελοντικές ομάδες
να παρακολουθήσετε διάφορα σεμινάρια ώστε να είσαστε προετοιμασμένοι. Καλή είναι η θεωρία. Είναι κάτι που είναι το εύκολο. Κάντε πράξεις, γίνετε εσείς το παράδειγμα. Ευχαριστώ πολύ. Για να έχεις ειρήνη, γιατί ο ορφικός ύμνος Αθηνάς λέει «δώσου δειρήνην πολύ ολβών», στο τέλος επικαλείται τη Θεά της Σοφίας να μας δώσει ειρήνη. Πρέπει να είσαι έτοιμο πόλεμος. Γιατί αν χαλαρώσεις, οι εχθροί γύρω σου δεν θα σε αφήσουν να έχεις ειρήνη. Κοιμάται τον ύπνο του δικαίου όποιος νομίζει ότι είναι φιλιρηνικός εάν δεν γνωρίζει από πόλεμο. Αυτό ήταν αυτό που χαρακτήριζε τον Έλληνα ανέκαθεν. Και το τελευταίο που θεωρώ ότι συνάδει απόλυτα με αυτό που πρεσβεύει η ομάδα μας εδώ, επιστήμη των καταπόλεμων πραγμάτων. Δεν είναι μόνο να είσαι ανδρείος, είναι να γνωρίζεις και από τα πολεμικά πράγματα. Γιατί ωραία, εγώ είμαι ανδρείος και άμα χειριστώ λάθος ή το όπλο ή δεν ξέρω πώς να αμυνθώ, θα με σκοτώσουν. Επομένως εδώ, και τελειώνω με αυτό, είναι χρέος όλων μας να μπορέσουμε να μάθουμε αυτή τη γνώση για να υπερασπιστούμε όχι μόνο τους εαυτούς μας, τον συνάνθρωπό μας, τον συνέλληνα, την πατρίδα μας. Γιατί όταν ο Έλληνας τελικά γίνει ο πλήτης, τότε μπορεί να λέγεται άξιος πολίτης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω και εγώ για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη μου τιμή και χαρά να είμαι σε ένα δεύτερο συνέδριο του ΣΑΕ και ως ομιλητής. Θα προσπαθήσω να είμαι πάρα πολύ σύντομος, γιατί και ο χρόνος έχει περάσει. Άλλωστε, είναι πολύ συμπυκνωμένα αυτά που είναι να πούμε. Η άποψή μου είναι ότι η ανάγνωση περί εφεδρείας παλαϊκής άμυνας πρέπει να είναι μέσα σε ένα ευρύτερο πλαίσιο ανάγνωσης το ποιο είναι το διεθνές σύστημα σήμερα, ποια είναι η απειλή που αντιμετωπίζουμε και ποιες είναι οι εξελίξεις στην τέχνη, επιστήμη και τεχνολογία του πολέμου. Να ξεκινήσουμε από κάτι το οποίο στην Ελλάδα δεν το πολύ συζητάμε, που είναι η μετάλλαξη του διεθνούς συστήματος. Ακόμη η συντριπτική πλειοψηφία των Ελλήνων θεωρεί ότι ζούμε σε ένα μονοπολικό πλανήτη, στον οποίο ο όπλος πλανητάρχης κάνει κουμάντο. Αυτό δεν ίσχυε ποτέ. Οι πιο προωθημένες απόψεις που σιγά σιγά επιβάλλονται είναι ότι έχουμε πάει σε έναν πολυπολικό κόσμο, ωστόσο και αυτό είναι μια μερικώς σωστή ανάγνωση. Η πραγματικότητα μάλλον, και όπως λένε πολλοί Αμερικανοί διανοητές, είναι ότι έχουμε περάσει όχι απλώς ένα μεταψυχροπολεμικό διεθνές σύστημα, αλλά ουσιαστικά τελειώνει μια περίοδος περίπου 500 ετών, που ξεκίνησε με τον Ερίκο το Θαλασσοπόρο και φτάνει στο τέλος της, που είναι η κυριαρχία των ευρωπαϊκών και ευρωγενών δυνάμεων.
είτε άμεση κυριαρχία, όπως ήταν στην περίοδο της αποικιοκρατίας, είτε ήταν η κυριαρχία σε θέματα οικονομίας, αξιών, τεχνολογίας και μια σειρά από άλλα. Τώρα έχουμε την άνοδο των δυνάμεων της Ανατολής που αμφισβητούν αυτό το παλαιό μάλλον σύστημα. Αυτό δεν σημαίνει ότι οι δυτικές, οι ευρωγενείς και οι ευρωπαϊκές δυνάμεις θα πάψουν να έχουν ένα πολύ σημαντικό ρόλο, αλλά μπαίνουμε σε έναν πιο πλουραλιστικό κόσμο. Οπότε, οι παίχτες αυτοί, που δεν είναι νέοι παίχτες, είναι παλαιοί παίχτες, διεκδικούν όχι απλώς μια θέση σε ένα διεθνές σύστημα που κατά κάποιο τρόπο θα ήταν μια μεγενθυμένη ανάγνωση του Βεσφαλιανού πολυπολικού συστήματος που υπήρξε στην Ευρώπη μετά το 1648 και μέχρι τον Α Παγκόσμιο Πόλεμο. Διεκδικούν μια νέα ταυτότητα και επειδή πολλές από αυτές τις χώρες έχουν αυτοκρατορικό παρελθόν, διεκδικούν μια επαναφορά στην αυτοκρατορική τους διάσταση. Μία εξ αυτών των χωρών, για την ακρίβεια η πιο φιλόδοξη, η πιο ακραία φιλόδοξη, παρανοϊκά φιλόδοξη, είναι η Τουρκία. Η Τουρκία δεν είναι η Τουρκία που αντιμετωπίσαμε το 1996, δεν είναι καν η Τουρκία που αντιμετωπίσαμε το 2020, δεν είναι η Τουρκία που ήταν πριν το πραξικόπημα εναντίον του Ερντογάν. Είναι μια τρομακτικά φιλόδοξη χώρα που θέλει ουσιαστικά, εάν βάζαμε στον πυρήνα της υπόστασής της υπαρξιακής ταυτότητας ένα στοιχείο, αυτό θα ήταν η αναγέννηση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, το λέει, αλλά για να υπάρξει η αναγέννηση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας πρέπει να πάψει να υφίσταται έστω και ιστορικά το στοιχείο που οδήγησε στην καταστροφή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, που είναι η Επανάσταση του 1821. Οι Τούρκοι μέσα στον πυρήνα της σκέψης τους, μπορεί και υποσυνείδητα, αλλά αυτό ισχύει, έχουν μια αντιστροφή του 21 και μια ουσιαστικά υποδούλωση της Ελλάδος. Αυτό και γι' αυτό το λόγο δεν εξηγείται με λογικούς όρους η τρομακτική επιθετικότητα που ασκούν εναντίον της Ελλάδος. Ένας υβριδικός πόλεμος ουσιαστικά που έχει αποσκοπεί ξεκάθαρα στην εξαφάνιση της Ελλάδος ως κανονική χώρα στον πλανήτη και μετατροπή της ξανά σε ένα άτυπο προτεκτοράτο. Με τη χαρούμενη φυσικά συνεργασία κομματιών εδώ της του ελληνικού συστήματος εξουσίας που δεν έχουν ποτέ, οι πρόγονοί τους δεν αισθάνθηκαν ποτέ βολικά με την εθνική ανεξαρτησία και πολύ χαρούμενα θα γύριαζαν σε μια νεοκοτζαμπάσικη ταυτότητα. Το ένα είναι αυτό. Έχουμε λοιπόν ένα νέο διεθνές σύστημα, μια νέα Τουρκία που είναι τρομακτικά φιλόδοξη, πάρα πολύ επικίνδυνη και υπάρχουν και κάποια άλλα. Έχουμε την επαναφορά του κανονικού πολέμου. Έχουμε ουσιαστικά επαναφορά του πολέμου στις εργοστασιακές του ρυθμίσεις. Δηλαδή μετά από μια σειρά από παρανοϊκές αναγνώσεις διεθνώς περί του τι είναι ο πόλεμος, πώς διεξάγεται, με τι μέσα και τι σημαίνει, του τύπου οι πόλεμοι πλέον θα είναι μόνο υψηλής τεχνολογίας, θα κρατάνε λίγο. Μετά δε την 11η Σεπτεμβρίου και τον μεσαίωνα στη στρατιωτική επιστήμη που υπήρξε με τον πόλεμο ενάντια στην τρομοκρατία, αυτό που κυριαρχούσε και σε σχολές πολέμου και εδώ στην Ελλάδα και στη Σχολή Εθνικής Άμυνας, είναι ότι πλέον μόνο ολιγόριθμες δυνάμεις ειδικών επιχειρήσεων θα είναι αυτές που θα έχουν τη δράση. Οι μαζικοί στρατοί έχουν περάσει στο παρελθόν. Πλέον οι κανονικοί πόλεμοι και αυτό που λέμε ολοκληρωτικός πόλεμος δεν υφίσταται και πλέον οι πολεμικές δράσεις θα γίνονται μόνο στο περιβόητο πλαίσιο των λεγόμενων επιχειρήσεων εκτός του πολέμου. Peacekeeping, peace nation making και όλα αυτά, αντιαντάρτικες επιχειρήσεις κλπ. Όλα αυτά κατέρευσαν ολοκληρωτικά και απόλυτα, κατέρευσαν και στην Ουκρανία, όπου εκεί έχουμε έναν πόλεμο ολοκληρωτικό όσον αφορά τα μέσα, τις απώλειες που προκαλεί, όχι όμως τους σκοπούς. Είναι ένας πόλεμος που μοιάζει πάρα πολύ με αυτό που συνέβαινε στο δυτικό μέτωπο στον Α Παγκόσμιο Πόλεμο ή με τον πόλεμο της Κορέας. Ωστόσο, είναι ένας ολοκληρωτικός πόλεμος, επαναλαμβάνω, όσον αφορά την αιμονή και των δύο δυνάμεων να θυσιάζουν ολοένα και περισσότερους ανθρώπους σε αυτή την κρεατομηχανή, χωρίς να υπάρχει κάποιο εμφανές κέρδος. Έχουμε όμως κι άλλα. Είδαμε στη Συρία να έχουμε ένα πολεμικό εργαλείο, κατά κάποιο τρόπο το διαλεκτικό αντίθετο της Ουκρανίας, όπου εκεί είδαμε μία συντριβή μιας χώρας, όχι απλώς μιας αλλαγή καθεστώτος, αλλά την κατάληψη και την εξαφάνιση ουσιαστικά
της Συρίας όπως τη γνωρίζαμε. Δεν πρόκειται να ξαναυπάρξει Συρία, κάτι άλλο θα βγει από εκεί, εάν βγει, μέσα σε μερικές ημέρες. Οπότε βλέπουμε ότι ο πόλεμος επανέρχεται σε αυτό που πραγματικά είναι, δηλαδή ένα εργαλείο διαμόρφωσης των εξελίξεων σε παγκόσμιο επίπεδο που μπορεί να προκαλέσει τρομακτικά δεινά. Δεν θα είναι περιορισμένος σε συγκρούσεις χαμηλής έντασης, υψηλής τεχνολογίας. Σίγουρα δεν είναι κατά ανάγκη ότι θα διατηρηθεί για μικρό χρονικό διάστημα. Μπορεί να πάρει ανεξέλεγκτες διαστάσεις και φυσικά δεν υπάρχουν δυνάμεις που μπορούν να τον ελέγξουν. Είπαμε, ας πούμε, ότι τα drones είναι η μεγάλη απειλή του χτες και του σήμερα. Ναι, και για τα drones όμως δημιουργούνται αντίδοτα. Είναι θέμα χρόνου να έχουμε συγκροτημένες αντι-drone αρχιτεκτονικές τόσο σε ατομικό επίπεδο όσο και γενικότερα. Πολλά όπλα, τόσο καινούρια όσο και παλιά, βγαίνουν για αυτό το σκοπό. Για παράδειγμα, στην ΤΕΦΕΑ, ας πούμε, η SAS, μια ελληνική εταιρεία, είχε ένα drone σε αντι-drone ρόλο που εκτόξευε 2 μικρές ρουκέτες των 70 χιλιοστών, τροποποιημένες Hydra, οι οποίες ουσιαστικά λειτουργούσαν σαν ένα τεράστιο λιόκανο όπλο. Δηλαδή, έφευγε η ρουκέτα και άνοιγε και εξαπόλυε περίπου 3.000 σκάγια, χοντρά σκάγια, αυτά που λέμε στο κυνήγι τα δράμια, δημιουργώντας ένα σύννεφο διαμέτρου περίπου 300 μέτρων, που η δουλειά του ήταν να συντρίβει μεγάλες συγκεντρώσεις από drones που κάνουν μαζική επίθεση, από σμήνη ή υπερσμήνη από drones που κάνουν μαζική επίθεση χρησιμοποιώντας αυτόνομη λειτουργία, εφαρμόζοντας αυτόνομο τρόπο δράσης με τεχνητή νοημοσύνη. Το μεθαύριο του πολέμου δηλαδή, τα πάσης φύσεως drones όντως θα έχουν ένα πολύ σημαντικό ρόλο να παίξουν, αλλά δεν θα είναι η απόλυτη κυρίαρχη στο πεδίο της μάχης, όπως πολλοί νομίζουν. Που έτσι κι αλλιώς αυτό είναι αδύνατο. Σε όλη την ιστορία των πολέμων δεν υπήρξε ένα οπλικό σύστημα για το οποίο να μην αναπτυχθούν αντίδοτα. Δεν υπάρχουν αυτό που λένε οι Αμερικανοί magic bullets. Άρα θέλεις γρήγορη προσαρμογή. Και λοιπόν και στο μεθαύριο του πεδίου μάχης θέλεις κόσμο. Θέλεις αυτό που λένε οι Αμερικανοί attritability, δηλαδή την πολυτέλεια, να μπορείς να έχεις απώλειες, να χάσεις υλικό, να χάσεις και ανθρώπους και να μπορέσεις να λειτουργήσεις σε γρήγορη προσαρμογή στα τεκτενόμενα και με αποκεντρωτικό τρόπο. Attritability σε μια κοινωνία όπως είναι η ελληνική, στην οποία η πληθυσμιακή πυραμίδα έχει αντιστραφεί, μπορεί να προκύψει, δηλαδή αποδοχή από την κοινωνία κάποιου ποσοστού απολειών, μπορεί να γίνει αποδεκτή μόνο όταν ολόκληρος ή τουλάχιστον ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του ελληνικού λαού, όλων των φύλων, όλων των ηλικιών, συμμετέχει στην πολεμική διαδικασία. Μπορεί να ακούγεται λίγο έτσι ομό αυτό το πράγμα, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα, εάν θέλουμε να έχουμε στοιχειώδη ικανότητα αντιμετώπισης ενός αντιπάλου, ο οποίος επενδύει ακριβώς στην μαζική καταστροφή και επενδύει και σε συστήματα που αποτελούν ασύμμετρες απειλές για εμάς. Είπε πάρα πολλά ενδιαφέροντα πριν ο κύριος Γερογλής για το τι μπορεί να κάνει η Τουρκία στο να χτυπήσει κρίσιμες υποδομές. Ξέρετε, υπάρχουν κάποιοι ελέφαντες στο δωμάτιο που δεν τους πολύ συζητάμε. Ένας από αυτούς είναι το τουρκικό βαλιστικό οπλοστάσιο. Οι βαλιστικοί πύραυλοι της Τουρκίας αποτελούν μια ασύμμετρη απειλή. Γιατί ασύμμετρη απειλή? Γιατί θα χτυπήσουν, ας αφήσουμε τις πολιτικές υποδομές, ή τουλάχιστον πιθανολογούμε ότι μπορούν να χτυπήσουν τα αεροδρόμια μας. Άρα και πού να χτυπήσουν? Τους διαδρόμους αποπροσγείωσης. Η ακρίβεια πλήγματος είναι δεδομένο με βάση τι βλέπουμε στον κόσμο και τις τεχνολογίες που υπάρχουν, ότι μπορεί να επιτύχουν ένα μέσο κυκλικό σφάλμα της τάξης των 10-15 μέτρων. Άρα, ένα μπαράζ βαλιστικών πυράβλων μπορεί να δρανοποιήσει έστω και για μερικές ώρες, εγώ δεν λέω μέρες, αλλά ώρες, τα αεροδρόμια μας. Οπότε, όχι F-35, όχι Rafale, οι εξωγήινοι να σου έχουν φέρει από τον Battlestar Galactica, να πούμε, αλλά να χρειάζεσαι διάδρομο να απογειωθείς, απλά δεν θα μπορείς να απογειωθείς. Τόσο απλά. Λοιπόν, οπότε τι κάνεις? Αναγκαστικά, λοιπόν, πρέπει και εσύ να εμπλουτίσεις το πολεμικό σου εργαλείο και να χρησιμοποιήσεις εναλλακτικές μεθόδους άμυνας, προβολής ισχύως κλπ. Είναι μια τεράστια κουβέντα για το πώς γίνεται αυτό. Γίνεται, το ξαναλέω, αλλά η λογική σου πρέπει να είναι όχι φετιχισμός, όχι όπλα τοτέμ, όχι ευάλωτες
φωνικές αλυσίδες και δικτυοκεντρικές δομές με πάρα πολλές αχίλιες πτέρνες και attritability, δηλαδή ικανότητα να απορροφήσεις τα πλήγματα του αντιπάλου και να επιφέρεις και σε αυτόν συντριπτικά πλήγματα. Και για να το κάνεις αυτό, θα το πω για μία ακόμη φορά, θέλεις παλαϊκή άμυνα. Δεν θέλεις μικρό επαγγελματικό στρατό. Τέλος. Το σημαντικότερο όμως είναι ότι μια λογική παλαϊκής άμυνας είναι κρίσιμη σημασίας για να αναπτυχθεί και μια εγχώρια σχολή, μια εγχώρια θεωρία νίκης έναντι του αντιπάλου, πάνω στην οποία να εδραστεί και μια ουσιαστική αποτρεπτική πρόταση έναντι της Τουρκίας. Δηλαδή, εάν περάσεις το μήνυμα και στον εχθρό και στους φίλους και σε άλλους, ότι εγώ, κοίτα να δεις, είναι αυτό που λέμε αποτροπή δια της άρνησης, όχι deterrence by denial, όχι αποτροπή δια της τιμωρίας. Δηλαδή, εγώ δεν θα δεχτώ το αποτέλεσμα, δεν θα δεχτώ να μου καταλάβει η Τουρκία ένα μικρό νησάκι και να μην αντισταθώ. Θα οδηγηθώ σε ολοκληρωτικό πόλεμο. Και πώς θα το κάνω αυτό το πράγμα? Ότι αν σε όλη την ελληνική επικράτεια υπάρχουν άνθρωποι έτοιμοι να θυσιαστούν και να σκοτωθούν πολεμώντας για το σπίτι τους, όχι για να νικήσουν εκεί, εκείνη τη στιγμή τακτικά, αλλά ακριβώς για να αποτρέψουν την Τουρκία να επιτύχει ένα τετελεσμένο με λογικό κόστος και να πάει μετά σε διαπραγματεύσεις, αυτό αποτελεί κομβικό κομμάτι της αποτρεπτικής στρατηγικής κάθε χώρας. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που μπορούν να γίνουν εύκολα και το πρόβλημα είναι ακριβώς το εύκολο. Δηλαδή, πολλοί, και εγώ προσωπικά, αλλά και πολλοί άλλοι αναρωτιόμαστε για ποιο λόγο δεν γίνονται όλα αυτά. Για ποιο λόγο δηλαδή δεν έχουμε γεμίσει drones και FPV, πολλό δε μάλλον σμηνώσεις πολυάριθμων συστημάτων, πλοία οπλοστάσια ή κάτι άλλο να μπορούμε να μεταφέρουμε και να κάνουμε μαζική κρούση. Υπάρχουν πολλές απαντήσεις. Μία που δεν πολύ ακούγεται είναι ότι οι στρατοί σε όλο το μήκος της ιστορίας είναι τρομακτικά συντηρητικοί οργανισμοί. Αντιδρούν στην αλλαγή. Δεν αλλάζουν για μια σειρά από λόγους. Για όποιον θέλει κάτι παραπάνω, κατ' εμέ ένα εκπληκτικό βιβλίο είναι The Art of Military Innovation, είναι Oxford University Press, είναι του Eitan Samir, Ισραηλινός, μια τεράστια μορφή στο στρατοβιομηχανικό Ισραηλινό σύμπλεγμα, και του Edward Ludwig, που είναι πολύ απλά ένας από τους μεγαλύτερους στρατηγιστές εν ζωή. Και λέει ακριβώς γιατί οι στρατοί στον πλανήτη, συμπεριλαμβανομένων των Αμερικανών, και αυτή είναι στην κορυφή για την ακρίβεια, δεν μπορούν να αλλάξουν εύκολα. Και πώς μπορείς να κάνεις κάποιες έτσι, να αναπτύξεις δομές. Η βασική δομή, λέει ο Σαμίρ, και αυτό είναι και το Ισραηλινό μοντέλο, είναι ακριβώς να μην υπάρχει αμιγώς επαγγελματικός στρατός. Στο στρατό, ο στρατός να βασίζεται σε ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι επαγγελματίες στρατιώτες. Να έχει ένα βαθμό ερασιτεχνισμού, για να μην αναπτύσσονται κλαδικές νοοτροπίες, να μην λειτουργούν οι αεροπόροι ως αεροπόροι και τίποτε άλλο, να μην λειτουργούν οι ναύτες ως ναύτες και τίποτε άλλο, και μια σειρά από άλλα. Και λέμε για τα απλά, να μην αρχίσουμε να μιλάμε για οικονομικά συμφέροντα, για συνειδητή προσπάθεια κύκλων που δεν θέλει ενίσχυση της άμυνας κλπ. Αλλά σε κάθε περίπτωση το να αναπτυχθεί μια κουλτούρα παλαϊκής άμυνας στο ελληνικό στράτευμα είναι κρισιμότατης σημασίας. Και το πιο σημαντικό, κατ' εμέ, και με αυτό θα κλείσω, είναι ότι χρειαζόμαστε αυτή την φιλοσοφία του πολίτη οπλίτη, τη χρειαζόμαστε ως κοινωνία. Χρειαζόμαστε δηλαδή τη λογική του πολεμιστή μέσα στο σύνολο, ακριβώς για να αρχίσουμε να γυρνάμε στο εμείς, που είναι πάρα πολύ μεγάλη σημασίας, για να αρχίσουμε να αναπτύσσουμε νοοτροπία αντίστασης, να καταπολεμήσουμε όταν παίρνεις ένα όπλο στα χέρια σου, ακόμη και αν αυτό το όπλο είναι αδίκανο. Παρεπτόντως, τα λιόκανα όπλα είναι τρομακτικά πολύτιμα στο σημερινό πόλεμο, από πολλές απόψεις. Λοιπόν, ακόμη και αν δεν είναι αδίκανο, είναι μια εφαρμογή στο κινητό σου που μπορεί να έχει μια μεγάλη κυρία και να περνάει δεδομένα από στοχοποίησης για ένα άρμα μάχης που περνάει έξω από το σπίτι σου, όπως έγινε στην Ουκρανία. Λοιπόν, και μια σειρά από άλλα, αρχίζεις να πετάς από πάνω σου ή να βγάζεις έξω σου, να απελευθερώνεσαι από το ανθρωπάκι και γίνεσαι πολίτης. Αρχίζεις να καταπολεμάς την ητοπάθεια, τον ατομισμό, τον φόβο και γίνεσαι ενεργός
πολίτης μιας χώρας, η οποία ενός λαού, ενός έθνους, ενός γένους, το οποίο έχει ένα τρομακτικά μεγάλο ιστορικό ρόλο να παίξει, εάν θέλει, ή θα οδηγηθεί σε μια ιστορική έκλειψη. Οι προκλήσεις για την Ελλάδα είναι τρομακτικές. Υπάρχουν τεράστιες ευκαιρίες και τεράστιοι κίνδυνοι. Η απειλή της Τουρκίας, που είναι έτσι κι αλλιώς πάρα πολύ μεγάλη, είναι ίσως η κορυφή του παγόβουνου μιας ευρύτερης υπαρξιακής απειλής για την Ελλάδα. Είναι το δημογραφικό, είναι η μαζική είσοδος ξένων πληθυσμών, είναι η άρνηση της εθνικής ταυτότητας, η άρνηση του ιστορικού σου παρελθόντος, η άρνηση της βιολογικής σου ιστορικής ταυτότητας και μια σειρά από άλλα. Αυτά δεν επιλύονται μέσω πανεπιστημιακών διαλέξεων. Επιλύονται διά της παιδείας, η οποία πρέπει να ξεκινάει από το δημοτικό. Αλλά από τη στιγμή που αυτή τη στιγμή δεν γίνεται, μια παρόμοια προσπάθεια που τοποθετεί, επαναλαμβάνω, τον καθέναν από εμάς, ανεξαρτήτως φυσικής καταστάσεως, ανεξαρτήτως φύλου, ηλικίας ή οτιδήποτε άλλο, τον τοποθετεί μέσα σε μια λογική πολεμιστή και μέσα στο εμείς, είναι κρίσιμη σημασίας για να, αν μη τι άλλο, να δημιουργηθεί μια μαγιά για στο κοντινό μέλλον να αρχίσουμε να έχουμε μια άλλου τύπου υπαρξιακή ανάγνωση του εαυτού μας και των απειλών που μας αντιμετωπίζουν. Να γίνουμε δηλαδή πολεμιστές και όχι ητοπαθείς ατομιστές. Λοιπόν, και θα κλείσω με αυτό. Έχουμε φτάσει, σήμερα ήμουνα στη Λαμία το πρωί, στα εγγένεια ενός μνημείου για του Μάρκου Μπότσαρη. Ο Μάρκος Μπότσαρης ήταν ένας από τους πολύ μεγάλους πολεμιστές, άγιους πολεμιστές, μου είπε ένας ιστορικός εκεί, ο Χρόνης ο Βάρσος, και ήταν μια χαρακτηριστική περίπτωση των ανθρώπων της εποχής, οι οποίοι ξεκίνησαν μια επανάσταση, όχι για να φτιάξουν το μικρό ελλαδικό κράτος το οποίο προέκυψε, για να φτιάξουν, να ξαναγεννήσουν, να απελευθερώσουν μια αυτοκρατορία. Το μέλλον της Ελλάδας, λοιπόν, είναι ή θα λειτουργήσουμε ως δυνάμει, αυτοκρατορική δύναμη σε αυτόν τον νέο κόσμο, όχι δια της ισχύως όπως οι Τούρκοι, αλλά δια του πολιτισμού, ή θα οδηγηθούμε στην ιστορική μας έκλειψη. Αλλά για να οδηγηθούμε και να επιτύχουμε σε αυτό το ρόλο, πρέπει να υπερασπίσουμε τον εαυτό μας. Και για να υπερασπίσουμε τον εαυτό μας, πρέπει να γίνουμε ξανά πολεμιστές, να πετάξουμε το ανθρωπάκι από πάνω μας. Και ένας τρόπος για να το κάνουμε αυτό είναι ακριβώς η παλαϊκή άμυνα. Και αυτό, κυρίες και κύριοι, θα το κάνουμε μόνοι μας. Μην περιμένετε από τις κρατικές δομές αυτή τη στιγμή. Όπως μπορούμε, άλλωστε οι μεγάλες αλλαγές γίνονται πάντοτε από κάτω προς τα πάνω και όχι από πάνω προς τα κάτω. Όχι ότι δεν υπάρχουν άνθρωποι και στον κρατικό μηχανισμό, σαφώς υπάρχουν, που έχουν, ανέφερε το κείμενο τον Κωστή, ένας πολύ σοβαρός στρατιωτικός που κάνει πάρα πολύ δουλειά. Εννοείται ότι υπάρχουν, αλλά δυστυχώς οι νοοτροπίες που κυριαρχούν αυτή τη στιγμή είναι είτε με τον ένα ή με τον άλλον τρόπο εθνομηδενιστικές, οπότε πρέπει να κινηθούμε μόνοι μας και να αρχίσουμε να χτίζουμε αυτό συλλογικές δομές που είναι, επαναλαμβάνω, κρίσιμες και για την άμυνα, αλλά και για την αίσθηση εθνικής ταυτότητας και εθνικού σκοπού που πρέπει να έχουμε. Πανελλήνιοι αγώνες ετοιμότητας εφέδρων. Οι αθλητικοί αγώνες συνδέονται αναπόσπαστα με το λαό μας και την εθνική μας ιστορική παράδοση. Έτσι και οι σύλλογοι εθελοντών εφέδρων διοργανώνουν συχνά αγώνες στρατιωτικών αντικειμένων και ασκήσεις αξιολόγησης, ώστε οι διαγωνιζόμενοι εθελοντές να μπορούν να προετοιμάζονται, να αγωνίζονται και να βελτιώνουν διαρκώς το αξιόμαχο, τις γνώσεις τους σε στρατιωτικά αντικείμενα, αλλά και τη φυσική τους κατάσταση και το πνεύμα ομάδας. Οι αγώνες αυτοί καλλιεργούν επιπλέον την ευγενή άμυλα, αλλά αναπτύσσουν και δεσμούς φιλίας μεταξύ των εφέδρων, οι οποίοι κατοικούν σε διαφορετικές περιοχές της χώρας μας, αλλά και έξω από αυτήν. Ο ΣΑΕ λαμβάνει με συνέπεια μέρος σε τέτοιους αγώνες με περίπολα, τα οποία προετοιμάζονται καθ' όλο το έτος. Τέτοιοι αγώνες, ασκήσεις που γίνονται σε διάφορα μέρη της Ελλάδος είναι ο γνωστός σε όλους τους Μακεδονομάχους στη Βόρεια Ελλάδα, με διοργανωτή τη Μητροπολιτική Λεφέδ, ο αγώνας τρίαθλο «Ο πλήτης δρόμος» που διοργανώνουν τα ΤΕΝΕΦ στις Πλατεές, καθώς και ο ετήσιος στρατιωτικός αγώνας καταδρομέων που διοργανώνει η Λέσχη Εφέδρων Καταδρομέων. Ο σύλλογός μας, στο καθήκον που του αναλογεί, τα τελευταία 10 έτη διοργανώνει τον Πανελλήνιο Αγώνα Άσκηση Εφέδρων Athens Patrol στην Αττική. Στον αγώνα αυτόν, οι διαγωνιζόμενες εξαμελείς ομάδες
για 24 συνεχόμενες ώρες αναλαμβάνουν στα πλαίσια του σεναρίου της άσκησης μία αποστολή κατά την οποία πρέπει να κινηθούν στο πεδίο διανύοντας κατά μέσο όρο περί τα 20-25 χιλιόμετρα με πλήρη φόρτο, αντιμετωπίζοντας πολλαπλές δοκιμασίες και αξιολογήσεις σύγχρονου πεδίου μάχης, όπως εχθρικές ενέδρες, μάχη αστικού πεδίου και κλειστού περιβάλλοντος, αμφίβιες κρούσεις, αλλά και ορεινό αγώνα, πρώτες βοήθειες μάχης, διαβιβάσεις, κλήσεις υποστηρίξεως, επιβίωση, διαβίωση και πολλά άλλα. Τώρα, το FPV drone τι είναι αυτό που έκανε? Εκδημοκρατικοποίησε την όλη διαδικασία της κρούσεως ακριβίας. Δηλαδή, έδωσε την ικανότητα στον μέσο πλήτη, σε εμένα και εσάς εν ώρα κρίσης, να μπορούμε να διεξάγουμε ένα συγκεκριμένο προφίλ κρούσης ακριβίας. Δηλαδή, μπορούμε με αυτόν τον εκπληκτικά απλό τρόπο, μπορεί ο εκάστοτε ο πλήτης, και το έχουμε δει στα πεδία επιχειρήσεων της Ουκρανίας και σε υπόλοιπα που θα συζητήσουμε παρακάτω, μπορεί να χτυπήσει άρματα μάχης, τεθωρακισμένες εχθρικές δυνάμεις γενικότερα, εχθρικές δυνάμεις πεζικού. Το κομμάτι με τις εχθρικές δυνάμεις πεζικού, ας πούμε, για παράδειγμα, το βλέπουμε να το κάνει το ΠΚΚ, όταν υπήρχε κουρδικές παραστρατιωτικές δυνάμεις, τέλος πάντων, εναντίον του τουρκικού στρατού στα βουνά του Βόρειου Ιράκ. Τι είναι αυτό που αξιοποιούν? Αξιοποιούν αυτό που είπαμε, τα FPV drone, για να χτυπήσουν τουρκικές δυνάμεις σε ορεινό και όλα σε μεγάλο υψόμετρο. Σε βουνοκορφές, σε τέτοιες επικίνδυνες πλαγιές, αξιοποιούν τα συγκεκριμένα μη επανδρομένα οχήματα. Επίσης, μπορούν τα συγκεκριμένα οχήματα με χρήση από τον ταπεινό χειριστή, από τον ταπεινό πλήτη, να χτυπήσουν ακόμα και ελικόπτερα τα οποία επιχειρούν σε ένα χαμηλό ύψος. Κάτι τέτοιο το βλέπουμε σε μεγάλο βαθμό να γίνεται στον Ρωσο-Ουκρανικό πόλεμο. Εννοείται, το βλέπουμε μέχρι και στην Μιανμάρ, όπου μπορεί να χτυπήσει εχθρικά μη επανδρομένα αεροσκάφη. Βλέπουμε, για παράδειγμα, ότι Ουκρανοί οπλίτες, οι οποίοι βρίσκονται σε χαρακόμματα, έχουν την ικανότητα να εκτοξεύσουν ένα FPV drone και να χτυπήσουν ρωσικά Orlan 10, για παράδειγμα, και αντίστοιχα Ρώσοι οπλίτες οι οποίοι βρίσκονται στο πεδίο της μάχης σε απόσταση 500 μέτρων από τον αντίπαλο να σηκώνουν FPV ντρονάκια για να κυνηγήσουν είτε ουκρανικά ελικόπτερα είτε ουκρανικά μη επανδρομένα αεροσκάφη. Ελπίζω να γίνεται αντιληπτό το τι σημαίνει η εκδημοκρατικοποίηση της ακρίβειας κρούσης. Ουδέποτε κατά τη διάρκεια της παγκόσμιας ιστορίας ο οπλίτης δεν είχε τόσο μεγάλη συμβατική και οριακά στρατηγική ισχύ στο πεδίο της μάχης όσο έχει σήμερα. Και ξαναλέω, μιλάμε για τον ταπεινό οπλίτη. Καλησπέρα και από πλευράς μου. Ιδιαίτερη η χαρά και η τιμή για την πρόσκληση που μου απέστειλαν οι διοργανωτές και βεβαίως είναι μέσα στις αρχές μου όσο μπορώ και στο μέτρο των γνώσεων και των εμπειριών που έχω να συμμετέχω σε αυτή την κοινή προσπάθεια και στο έργο του Στρατιωτικού Συλλόγου. Θα ήθελα λοιπόν, κατόπιν συζήτησης με τον κύριο Παπαβασιλείου, συζητήσαμε να αναπτύξω το θέμα της κινητοποίησης της εφεδρείας και της παλαϊκής άμυνας. Πριν όμως μπούμε στο θέμα της κινητοποίησης, όπου λίγα θα πούμε για το θέμα της κινητοποίησης, θα ήθελα να δούμε βαθύτερα τα θέματα της εφεδρείας, της παλαϊκής άμυνας, αλλά και άλλων ενιών που μας απασχολούν, καθώς υπάρχει, επιτρέψτε μου να πω, μεγάλη ημιμάθεια στην κοινή γνώμη, έως και πλήρη άγνοια. Ξέρετε όμως, καλύτερα είναι κανείς να μην γνωρίζει κάτι, οπότε γνωρίζει το μέγεθος της άγνοιάς του, από το να έχει μια ημιμάθεια και να νομίζει ότι γνωρίζει ένα θέμα ενώ το γνωρίζει λάθος. Και για να μην μείνουμε λοιπόν στο τι νομίζει ο καθένας, θα αναφέρομαι στο θεσμικό πλαίσιο με τους συγκεκριμένους νόμους που υπάρχουν και ρυθμίζουν αυτά τα θέματα. Ο κύριος λοιπόν νόμος ο οποίος ρυθμίζει τα της εφεδρείας είναι ο 3421 του 2005 σχετικά με τη στρατολογία των Ελλήνων, τη στράτευση, τη θητεία, αλλά και την εφεδρεία. Συγκρατήστε λοιπόν ότι σύμφωνα με τον νόμο, το ηλικιακό όριο για άρενες είναι 18 με 45.
Θέλω λοιπόν να κατανοήσετε ότι η εφεδρεία είναι ένα μεγάλο πουλ, μια μεγάλη δεξαμενή, η οποία θα δώσει το απαραίτητο προσωπικό για να καλυφθούν οι απαραίτητες επαντρώσεις, στελεχώσεις, να το πω καλύτερα, για όλες τις προηγούμενες έννοιες στις οποίες αναφέρθηκα. Δηλαδή, μέσα από την εφεδρεία θα πάρει τον κόσμο που απαιτείται η επιστράτευση για να κάνει τι? Για να συμπληρώσει τις μονάδες και τους σχηματισμούς στο 100% της εν πολέμω συνθέσεως, όπως λέμε. Δηλαδή, δυστυχώς, αυτή τη στιγμή, κατόπιν και της επίσημης παραδοχής παύλα διαρροής προ λίγων μηνών από τον ίδιο τον Υπουργό, η επάνδρωσή μας αυτή τη στιγμή, σήμερα που μιλάμε, δεν ξεπερνάει το 25 βαριά 30%. Χρησιμοποιώ πλέον λοιπόν αυτό το ποσοστό, αφού ανακοινώθηκε και επίσημα από πλευράς Υπουργείου, για να κατανοήσετε το μέγεθος που βρισκόμαστε. Να τονίσω επίσης, καθώς βλέπω και αρκετούς συναδέλφους εν αποστρατεία κτλ., να τονίσω ότι ο ελληνικός στρατός, οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, μετά το 1949 δομήθηκαν επάνω στα νατοϊκά πρότυπα. Τα νατοϊκά πρότυπα, λοιπόν, ορίζουν ότι αν μια μονάδα η οποία έχει εμπλακεί σε επιχειρήσεις πέσει σε επάνδρωση κάτω του 85-80%, τότε αυτή αποσύρεται λόγω των μεγάλων απολειών από το θέατρο επιχειρήσεων, πηγαίνει στα μετώπισθεν για συμπλήρωση, όπως λέμε, επανεκπαίδευση και στη συνέχεια επαναποστέλλεται στην ζώνη πρόσω του θεάτρου επιχειρήσεων. Οπότε λοιπόν από τη μία έχουμε αυτό το 80-85% το οποίο λέει παρακάτω από αυτό είσαι εκτός ενεργείας, και φέρνω σε αντιπαράθεση αυτό το 25-30% το οποίο έχουμε. Άρα κατανοούμε όλοι ότι με 25-30% οι μονάδες με τη σημερινή τους σύνθεση δεν μπορούν να εκπληρώσουν την αποστολή τους. Ξεκινώ από αυτό. Χρειάζεται λοιπόν να συμπληρωθούν στο 100%. Πώς θα γίνει αυτό? Με επιστράτευση και παίρνοντας κόσμο από την εφεδρεία, από αυτή την μεγάλη δεξαμενή. Πάλι κατόπιν υπουργικής απόφασης μπορεί να γίνει αλλαγή κατανομής, δηλαδή κάποιος να έχει υπηρετήσει στην αεροπορία ή στο ναυτικό, αλλά με μια υπουργική απόφαση θα κληθεί να επανδρώσει μονάδα του στρατού ξηράς. Συνήθως αυτό συμβαίνει λόγω του ότι οι ανάγκες του στρατού ξηρά σε προσωπικό είναι πολύ μεγαλύτερες από του ναυτικού και της αεροπορίας, και πάλι λοιπόν αυτό θα γίνει με μια υπουργική απόφαση. Ποιοι δεν ανήκουν στην εφεδρεία? Όσοι έχουν υπερβεί το 45ο έτος της ηλικίας τους ή όσοι για οποιοδήποτε λόγο έχουν διαγραφεί οριστικά. Να μπούμε σε πιο δύσκολα κομμάτια και να θίξουμε λοιπόν το κομμάτι της παλαϊκής άμυνας. Γιατί και εδώ υπάρχει μεγάλη δυσαρμονία στο κομμάτι της κατανόησής της. Παλαϊκή άμυνα λοιπόν είναι η συμμετοχή, είναι η ενεργό συμμετοχή στην εθνική ασφάλεια των Ελλήνων και των Ελληνίδων. Άρα λοιπόν εδώ δεν υπάρχει διαχωρισμός στο φύλο, οι οποίοι μπορούν να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους, αλλά δεν μετέχουν στις ένοπλες δυνάμεις. Δηλαδή, δεν είναι ούτε ενεργός στρατός, δεν είναι εθνοφυλακή, και δεν εντάσσονται μέσα στην επιστράτευση. Άρα λοιπόν θα πρέπει η επιστράτευση να πάρει τον κόσμο της, θα πρέπει η εθνοφυλακή
να πάρει τον κόσμο της και να δούμε τι μένει για την παλαϊκή άμυνα. Η οποία παλαϊκή άμυνα, μην νομίζουμε ότι είναι κάτι θολό, γενικό, έτσι, αβέβαιο και μπορεί ο καθένας να το μεταφράζει όπως θέλει. Όπως επίσης θέλω να τονίσω και να ξεκαθαρίσω ότι δεν είναι εθελοντική η συμμετοχή της. Η συμμετοχή στην παλαϊκή άμυνα βάσει του νόμου πλαίσιο 2641 του 98 είναι υποχρεωτική και θα δείτε το πώς. Δυστυχώς λοιπόν έχουν υπάρξει κάποιες παρανοήσεις και νομίζουμε ότι είναι εθελοντική η συμμετοχή στην παλαϊκή άμυνα. Πάμε λοιπόν παρακάτω. Ενώ λοιπόν η παλαϊκή άμυνα θα πρέπει να είναι σχεδιασμένη και οργανωμένη από τον καιρό της ειρήνης και θα πρέπει να ενεργοποιείται, δηλαδή αυτό που είπαμε στην αρχή περί κινητοποίησης, θα πρέπει να ενεργοποιείται σε μια περίοδο κρίσης, έντασης πολέμου, εμείς δυστυχώς λόγω μη εφαρμογής των προβλέψεων του νόμου έχουμε περιπέσει σε μια μεγάλη και βαριά αδράνεια με αποτέλεσμα να υπάρχουν και αυτές οι προηγούμενες παρανοήσεις τις οποίες αναφέρθηκα. Πώς συμβάλλει η παλαϊκή άμυνα? Η παλαϊκή άμυνα λοιπόν συμβάλλει, όπως είπαμε, στην τοπική άμυνα, συμβάλλει με τα τμήματα ενίσχυσης παλαϊκής άμυνας, συμβάλλει στην πολιτική άμυνα και στην πολιτική προστασία. Σε καιρό ειρήνης συμβάλλει μόνο στην πολιτική άμυνα και στην πολιτική προστασία. Θα τα δούμε και αυτά λίγο παρακάτω. Τι είναι η τοπική άμυνα? Μα είναι αυτό που λέει ακριβώς η λέξη. Είναι μια στρατιωτικής φύσης αποστολή όπου έχει συγκροτηθεί ένα τμήμα παλαϊκής άμυνας, ένοπλο, το τονίζω, ένοπλο, το ξαναλέω, το οποίο έρχεται να συνδράμει τις αποστολές και τα έργα, τα στρατιωτικής φύσης έργα του σχηματισμού στη ζώνη ευθύνης του οποίου συγκροτήθηκε. Και έρχεται λοιπόν το τμήμα της παλαϊκής άμυνας να υποστηρίξει την τοπική άμυνα, παραδείγματος χάρη, της πόλης της Καβάλας και να αντιτάξει άμυνα σε τοπικό επίπεδο, να προσβάλλει τον εχθρό ο οποίος δύναται να ενεργήσει εναντίον της πόλης και όπως καταλαβαίνετε θα τον προσβάλλει με όπλα. Και όχι μόνο φορητά όπλα, προβλέπονται και επιμέρους βαρέα όπλα ακόμα και για τα τμήματα παλαϊκής άμυνας. Πέρα λοιπόν από την τοπική άμυνα υπάρχουν αυτά τα τμήματα παλαϊκής άμυνας, συγκροτούνται σε μέγεθος επίπεδου τάγματος. Υπάρχουν λοιπόν και τα τμήματα ενίσχυσης παλαϊκής άμυνας, όπου είναι ιδίου μεγέθους, ιδίου εξοπλισμού ή δυνατόν να έχουν και μέσα μετακίνησης εξ επιτάξεως, θα τα πούμε παρακάτω, όπου αυτά μπορούν να δρουν εντός του νομού από τη ζώνη ευθύνης στην οποία συγκροτήθηκαν και σε περίπτωση ανάγκης κατόπιν εντολής του διοικητή του μείζωνος στρατιωτικού σχηματισμού μπορούν να δράσουν μέχρι και στην γειτονική νομαρχία. Δηλαδή δεν μπορεί ένα τμήμα παλαϊκής άμυνας που συγκροτείται παραδείγματος χάρη στην Καλαμάτα δεν μπορεί να βρεθεί στις Σέρρες. Μπορεί όμως να βρεθεί στο νομό Ηλίας ή στο νομό Αρκαδίας. Θα πρέπει να υπάρχει τώρα από την περίοδο της ειρήνης κανονισμός οργάνωσης, σχεδίασης, αποστολές κτλ. Της παλαϊκής άμυνας. Είναι ένα κομμάτι την ευθύνη την οποία την φέρει το ΙΠΕΘΑ, το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας κατόπιν εισήγησης του ΓΕΘΑ, όπως αντίστοιχα θα πρέπει να έχει υπάρξει προπαρασκευή, πρακτική εξάσκηση, εκπαίδευση, επιμόρφωση κλπ. Όλων αυτών των τμήματων παλαϊκής άμυνας.
Και όπως σας είπα, υπάγονται στις μονάδες και σχηματισμούς του στρατού Ξηράς, εκεί στη ζώνη όπου συγκροτούνται. Ποιοι λοιπόν θα ενταχθούν στην Παλαϊκή Άμυνα? Όλοι οι άνδρες ηλικίας 18-60 ετών, οι οποίοι δεν συμμετέχουν στις ένοπλες δυνάμεις, δεν συμμετέχουν στα σώματα ασφαλείας, δεν συμμετέχουν στην επιστράτευση, δεν συμμετέχουν στην εθνοφυλακή. Όλοι αυτοί λοιπόν είναι κατάλληλοι για την επάνδρωση των τμήματων Παλαϊκής Άμυνας, κατά προτεραιότητα. Μπορούν να ενταχθούν και γυναίκες της ίδιας ηλικίας. Εθελοντικά, σε εθελοντική βάση, είναι μόνο για ηλικίες μεγαλύτερες των 60 ετών και για την ηλικία 16 με 18 ετών. Από αυτή λοιπόν την πρόβλεψη του νόμου εξαιρούνται οι έγκυες γυναίκες, οι πολύτεκνες μητέρες και όσες είναι φροντιστές υπερηλίκων ή ατόμων με προβλήματα υγείας, αναπηρίας κτλ. Και πώς έρχεται αυτό το πράγμα να κουμπώσει? Γιατί όπως σας είπα λοιπόν, αυτό είναι υποχρεωτικό, δεν είναι σε εθελοντική βάση. Και εδώ αρχίζει λοιπόν αυτό το bottom-up, από κάτω προς τα πάνω που σας είπα, δηλαδή η σχεδίαση. Έρχονται λοιπόν, κύριε Παπαβασιλείου, οι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης, οι οποίοι έχουν ρόλο κλειδί, κυρίαρχο ρόλο, ο νόμος τα λέει, και φτιάχνουν τις λίστες για τη συγκρότηση των τμήματων Παλαϊκής Άμυνας, τις οποίες μέχρι τις 30 Νοεμβρίου κάθε έτους οφείλουν να τις αναρτούν στα τοπικά, δημοτικά ή κοινοτικά καταστήματα. Ξέρω δεν έχετε δει ποτέ κάτι τέτοιο. Ούτε κι εγώ. Αναρτώνται λοιπόν αυτές οι καταστάσεις και υπάρχει χρόνος μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου του έτους. Όσοι είδαν το όνομά τους εκεί πέρα, ο Γιάννης, ο Μίτσος, ο Τάκης, η Βαγγελιό κτλ. Έτσι, να πούνε εγώ δεν μπορώ, άρα να υποβάλουν ενστάσεις. Γιατί έχω τον πατέρα μου κατάκητο, γιατί εγώ έχω τα 12 παιδιά και ούτω καθεξής. Μέχρι τον Μάρτιο, υποβάλλονται λοιπόν μέχρι 31 Δεκεμβρίου οι ενστάσεις, μέχρι μέσα Μαρτίου εξετάζονται οι ενστάσεις και μέχρι τέλη Μαρτίου πλέον αναρτώνται οι τελικές λίστες και κατάλογοι συγκρότησης των τμήματων Παλαϊκής Άμυνας. Και εκεί φτάσαμε, ας πούμε, στο Α της αλφαβήτα. Διότι αυτός ο κόσμος θα πρέπει να οργανωθεί, να συγκροτηθεί σε επιμέρους ομάδες, δημιουργίες κτλ. Θα πρέπει να φροντίσουμε να υπάρχουν υλικά για την ένδυση, την υπόδυσή του, τον εξοπλισμό του, τον οπλισμό του. Από ποιους? Από τους σχηματισμούς τους στρατιωτικούς, εκεί όπου εντός της ζώνης ευθύνης τους θα ενεργήσουν. Από την ταξιαρχία της Καβάλας. Θα πρέπει να κρατάει υλικά η ταξιαρχία και της Καβάλας, εκεί πέρα, για να έχει δύο τάγματα. Ένα το τάγμα Παλαϊκής Άμυνας Καβάλας και ένα τάγμα ενίσχυσης Παλαϊκής Άμυνας, μήπως πρέπει να το στείλει στο διπλανό νομό. Έτσι. Αντίστοιχα, ο κόσμος αυτός θα πρέπει να εκπαιδευτεί. Δηλαδή, ξαφνικά θα του δώσουμε ένα ντουφέκι και να του πούμε φύγε, να πας πού? Και δεν είναι μόνο το ντουφέκι, έτσι. Αυτοί οι άνθρωποι θα πρέπει να μάθουν να ενεργούν από κοινού, ότι θα πρέπει να εκτελέσουν κάποιες αποστελές, έστω της φύλαξης κοινοφελών εγκαταστάσεων, να πάνε στο υδραγωγείο της Κεραμωτής και ούτω καθεξής. Η πρόσκλησή τους λοιπόν, έτσι, αυτοί όμως το ξέρουν ότι έχουν ενταχθεί πλέον εκεί. Η πρόσκλησή τους γίνεται με φύλλα προσωπικής πρόσκλησης, όπως λέμε. Ενώ για τους μη συμμορφούμενους υπάρχουν ποινικές κυρώσεις. Τα τμήματα αυτά λοιπόν προβλέπεται κατά 10% να συγκροτούνται από μόνιμους ή εφέδρους και των τριών κλάδων. Άρα λοιπόν, επειδή ακριβώς ο κόσμος αυτός έχουμε κατανοήσει ότι δεν είναι εκπαιδευμένος και θα είναι δύσκολο να συγκροτηθεί και να αποκτήσει αυτή την οντότητα του τάγματος Παλαϊκής Άμυνας που θέλουμε, έχει γίνει πρόβλεψη ώστε το 10% να λειτουργήσει ως πυρήνες από μονίμους ή εφέδρους εν ενεργεία ή εξεφεδρείας.
Ένα αποστρατεία δηλαδή στελέχη, χαμηλόβαθμα. Αντίστοιχα λοιπόν υπάρχουν, όπως σας είπα, οι ΠΟΗ σημαίνει πίνακες οργάνωσης και υλικού για τα τμήματα παλαϊκής άμυνας, οπλισμός, πυρομαχικά, αυτά που λέγαμε, υλικά, έτσι. Ένα σημείο στο οποίο θέλω να μείνω λίγο παραπάνω είναι ότι τα μέλη της παλαϊκής άμυνας είναι αυτές οι πολιτοφυλακές, όπως ονομάζονται, οι λεγόμενοι πολιτοφύλακες, όπου πλέον έχουν συγκεκριμένη ένδυση, έμβλημα και διακριτικά. Και επειδή έχουν συγκεκριμένη ένδυση, έμβλημα, διακριτικά και εντάσσονται μέσα στις ενεργές δυνάμεις άμυνας, χαίρουν και του σεβασμού του δικαίου και των προβλέψεων του δικαίου της συνθήκης της Γενέβης. Όσον αφορά λοιπόν τα νησιά μας και δι' αυτά του Ανατολικού Αιγαίου, σαφέστατα και υπάρχει ένα σχέδιο ενισχύσεων σε περίπτωση προσβολής τους, μιλώντας για τον ενεργό στρατό. Από εκεί και πέρα όμως, όπως και ο κύριος Γρήβας εύστοχα έθιξε, το θέμα της παλαϊκής άμυνας αναπτύσσεται σε τοπικό επίπεδο. Και υπάρχει από τη μία η παλαϊκή άμυνα και από την άλλη η εθνοφυλακή. Θέλω να πάω πίσω στην κρίση του 1996. Αυτό που θα σας πω έχει δημοσιευτεί και κυκλοφορά στο διαδίκτυο. Ενώ λοιπόν ο θεσμός της επιστράτευσης δεν λειτουργήσε ικανοποιητικά, δηλαδή όταν μιλάμε για επιστράτευση, για την επάντρωση των ενεργών μονάδων, αντίστοιχα λειτουργήσε πάρα πολύ γρήγορα και θετικά ο θεσμός της εθνοφυλακής και οι μονάδες εθνοφυλακής συμπληρώθηκαν τάχιστα από τους εθνοφύλακες εντός λίγων ωρών. Όσον αφορά για τα θέματα παλαϊκής άμυνας, όπως σας ανέλησα διεξοδικά, ενώ υπάρχει το νομικό πλαίσιο από το 1974, μέχρι και σήμερα δεν έχουμε χειροπιαστά πράγματα παρά την πολυνομία μας που να έχουν συγκροτηθεί τμήματα παλαϊκής άμυνας. Άρα από εκεί πέρα η άμυνα των νήσων επαφίεται στις μονάδες του στρατού ξηράς και στα σχέδια ενίσχυσης εφόσον αυτά λειτουργήσουν. Καταλαβαίνετε ότι για να φύγουν οι ενισχύσεις από την υπηρετική Ελλάδα έχουν να διασχίσουν ολόκληρο το Αιγαίο και τα πλοία αυτά που θα κουβαλούν τις ενισχύσεις, είτε είναι πεζοναύτες είτε είναι άλλες ενισχύσεις, σαφώς και θα υπόκεινται και στην εχθρική παρακολούθηση και ανίχνευση και στοχοποίησή τους. Από εκεί και πέρα, επιτοπίως, αυτό που μπορεί να λειτουργήσει είναι η εθνοφυλακή και τα τμήματα παλαϊκής άμυνας, τα οποία όμως δεν έχουν συγκροτηθεί ακόμη και σήμερα. Εγώ αυτό που θέλω να κατανοήσετε είναι ότι σε μια περίοδο έντασης κρίσης πολέμου, το κράτος δεν σταματά να λειτουργεί. Στον μεγαλύτερο δυνατό βαθμό θα πρέπει να επιτευχθεί η συνέχεια λειτουργίας του κράτους. Θα σας φέρω κάποιες εικόνες που ευτυχώς για τα τελευταία αρκετά χρόνια στη χώρα μας, από το 50 και μετά τέλος πάντων, δεν έχουμε δει πράγματα. Δυστυχώς οι αδελφοί Κύπροι τα είδαν 25 χρόνια μετά το 1974. Σε μια περίοδο λοιπόν έντασης κρίσης, πολέμου κλπ. Εννοείται ότι ο εχθρός θα προσβάλλει και πέραν των στρατιωτικών τμήματων. Εκεί λοιπόν θα γίνουν καταστροφές σε υποδομές, θα γίνουν καταστροφές σε κτίρια, θα γίνουν καταστροφές σε δρόμους. Πιθανόν να προσβληθεί και τμήμα του πληθυσμού, του άμαχου πληθυσμού, χωρίς να παραδεχτεί ποτέ ο αντίπαλος ότι το στοχοποίησε ή σε κάποιο μέτρο αποδεκτό να θεωρηθεί και ως λεγόμενες παράπλευρες, η στοχοποίησή του να θεωρηθεί και ως αποδεκτό επίπεδο παράπλευρων απολειών. Όλη αυτή λοιπόν η κατάσταση θα πρέπει να αντιμετωπιστεί. Ποιος θα σβήσει τις φωτιές αν δεν υπάρχει πυροσβεστική? Θα επαρκεί η πυροσβεστική η σημερινή να σβήσει αυτές τις πυρκαγιές εγκαταστάσεις κλπ? Ποιος θα απομακρύνει τα μπάζα και τα ερείπια? Σας τα κάνω οπτικά για να κατανοήσετε, έτσι, τι σημαίνουν όλα αυτά τα πράγματα και πού πάμε, πού βρισκόμαστε. Ποιος θα απομακρύνει τα μπάζα λοιπόν από τα καταστραμμένα κτίρια, από τους δρόμους? Ποιος θα πρέπει να ξαναφτιάξει τις γραμμές που βομβαρδίστηκαν του σιδηροδρομικού δικτύου?
Ποιος θα πρέπει να αποκαταστήσει ξανά τους κόμβους των επικοινωνιών? Ποιος θα πρέπει να ξαναφτιάξει τα λιμάνια? Βλέπετε λοιπόν ότι δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα, γιατί όπως και ο κύριος Χωριανόπουλος αναφέρθηκε πριν, έχουμε μάθει σε ένα μοντέλο, κακώς έχει έτσι, αυτή η λαϊκή τέλος πάντων περιραίουσα ατμόσφαιρα, ότι αν εμπλακούμε σε ένα πόλεμο, αυτός θα είναι ο λιγοήμερος, θα είναι 2 ημερών και μετά θα μεσολαβήσουν οι διεθνείς οργανισμοί, οι φίλοι και σύμμαχοι και ούτω καθεξής και όλα καλά. Δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Υπόψη ότι η αναγκαιότητα περί πολιτικής προστασίας, πολιτικής κινητοποίησης, πολιτικών δυνάμεων, πολιτικής σχεδίασης εκτάκτου ανάγκης, όλα αυτά έρχονται πολύ πιο πίσω και από το 1974, απλά σταμάτησα στο νομικό πλαίσιο ξεκινώντας από το 1974. Αυτά για πρώτη φορά όμως συγκροτήθηκαν, θεσμοθετήθηκαν δια νόμου στην περίοδο Μεταξά, που ήταν εντεταγμένα στην περίοδο προετοιμασίας της χώρας για να αντιμετωπίσει μία στρατιωτική επιχείρηση, μία στρατιωτική κρούση από έναν αντίπαλο. Τότε λοιπόν για πρώτη φορά θεσμοθετήθηκαν αυτά και στο διάλειμμα μάλιστα είχα και συγκεκριμένα έναν σύντομο διάλογο με φίλους και τόνισα ότι δυστυχώς δεν μαθαίνουμε και δεν μαθαίνουμε όχι μόνο από τα λάθη των άλλων, αλλά δυστυχώς δεν μαθαίνουμε από τα λάθη και τα παθήματα τα δικά μας, τα εθνικά. Προ λίγων ημερών είχαμε τη μέρα μνήμης της ποντιακής γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου, όπου έχουν συμβεί φρικαλαιότητες που αδυνατεί να συλλάβει ο ανθρώπινος νους. Ακολούθησαν τα γεγονότα της μικρασιατικής καταστροφής με αντίστοιχες, να το πω έτσι, πράξεις και γεγονότα από πλευράς των Τούρκων. Βλέπετε, εγώ λέω και τη λέξη της Τουρκίας και τη λέξη της γενοκτονίας. Δυστυχώς, την περίοδο λοιπόν μετά την κατάρρευση του ελληνικού μετώπου, την περίοδο του 41 και της 4χρονης περίπου κατοχής που ακολούθησε, κατοχής βουλγαρικής, ιταλικής και γερμανικής. Είχαμε και εκεί τέτοια πράγματα και στη συνέχεια το 1974 είχαμε μια από τα ίδια για τους αδελφούς Κυπρίους. Και παρόλα αυτά, μυαλό δεν βάζουμε. Έρχομαι λοιπόν, γιατί το λέω, γιατί αυτά τα πράγματα θα έπρεπε να έχουν θεσμοθετηθεί και όχι μόνο θεσμοθετηθεί και εφαρμοστεί, έτσι, ιδίως μετά τα γεγονότα της μικρασιατικής καταστροφής, αυτά θα έπρεπε να είναι μέσα στην αλφαβήτα της ελληνικής εθνικής αμυντικής πολιτικής, τα οποία θα δείτε τώρα μια πανσπερμία νόμων και νομοθετημάτων. Έρχομαι στη μεταπολίτευση από το 1974 και μετά, αλλά θα έρθουμε και στην πραγματικότητα. Ξεκινάμε λοιπόν με μια θεσμοθέτηση του 1974, όπου πλέον εισαγάγεται η έννοια της πολιτικής σχεδίασης και εκτάκτου ανάγκης, αυτά τα ψέα τα λεγόμενα. Ερχόμαστε λοιπόν μετά από μια 20ετή αδράνεια, ερχόμαστε στον 2344 του 1995 για να οργανώσουμε πολιτική προστασία. Τότε πρωτοσυγκροτείται σύσταση Γενικής Γραμματείας Πολιτικής Προστασίας. Μετά πάμε στο 98 περί πολιτικής προστασίας, ψέα και πολιτική άμυνα. Το 2010 έρχεται ο Καλλικράτης, ο οποίος ρίχνει και αυτός έτσι 2 πινελιές περί πολιτικής άμυνας και αποκεντρωμένης διοίκησης, με 2 νομοσχέδια το 10 λοιπόν. Το 16 ξαναερχόμαστε και μιλάμε για πολιτική σχεδίαση εκτάκτου ανάγκης. Το 19 επιτέλους συστήνεται το 2019, έτσι. Συστήνεται η πρώτη λειτουργία σχολής ψέα. Ερχόμαστε λοιπόν, θα δώσω κάποιες έμεσες απαντήσεις και στα ερωτήματα προτάσεις του κυρίου Παπαβασιλείου, για να καταλάβουμε ότι
πού βρίσκεται το πρόβλημα, πού βρίσκεται το κενό. Έρχεται λοιπόν το 2022 ένας νόμος, και έρχεται και ένα έγγραφο στο οποίο θα το δούμε παρακάτω, έρχεται ένας νόμος το οποίο μας νοιάζει, έτσι, η προτεραιότητά μας είναι πώς θα στελεχώνονται οι θέσεις των προϊσταμένων αυτών των αυτοτελών τμήματων παλαϊκής άμυνας. Δηλαδή, εκεί είναι όλο μας το είναι, ας πούμε. Έχουμε λοιπόν το 2020 έναν εθνικό μηχανισμό διαχείρισης κρίσεων και αντιμετώπισης κινδύνων. Υπόψη είχε προηγηθεί το Μάτι, είχε προηγηθεί η Μάνδρα, είχε προηγηθεί η Ηλία, είχε προηγηθεί το Σάμινα, έτσι. Και ερχόμαστε το 2020 να φτιάξουμε έναν εθνικό μηχανισμό διαχείρισης κρίσεων και αντιμετώπισης τέτοιων κινδύνων. 28 Απριλίου, λοιπόν, εδώ είναι η απάντηση προς τον κύριο Παπαβασιλείου, το Υπουργείο Εσωτερικών βγάζει ένα έγγραφο και δίνει εντολή προς την τοπική αυτοδιοίκηση να συσταθούν γραφεία πολιτικής άμυνας. Μέχρι και σήμερα που μιλάμε δεν έχει γίνει τίποτα. Όπου σε μια προσέγγιση bottom-up, δηλαδή από κάτω προς τα πάνω, ο ρόλος αυτών των γραφείων είναι καταλυτικότατος. Καταλυτικότατος. Δεν έχει πέσει πενιά, επιτρέψτε μου να το πω λαϊκά. Ερχόμαστε λοιπόν με έναν επόμενο νόμο το 23 περί αναδιάρθρωσης πολιτικής προστασίας με βαρύτητα στον Εθνικό Μηχανισμό Εναέριας Διάσωσης και ξανά το 23 με σύσταση Γενικής Γραμματείας στο Υπουργείο, καινούργιο Υπουργείο, Υπουργείο Κλιματικής Κρίσης και Προστασίας του Περιβάλλοντος, όπου αυτά τύπης έχουν περάσει σε αυτό. Βλέπετε λοιπόν μια πολυνομία, η οποία όμως ακόμα και σήμερα, λόγω της κατάστασης, δεν έχει ρυθμίσει απολύτως τίποτα και δεν έχει δώσει λύση στο μεγάλο πρόβλημα. Για αυτά τα πράγματα λοιπόν, για τους Δήμους που είπαμε, μιλήσαμε και τα λοιπά, έτσι, βλέπετε τα επιμέρους θέματα της πολιτικής προστασίας, φρούρηση κοινοφιλών εγκαταστάσεων. Ποιος θα το φρουρήσει, περιφρουρήσει το τοπικό υδραγωγείο για να μην έχουμε μαζική δηλητηρίαση του πληθυσμού της περιοχής? Ποιος θα περιφρουρήσει το εργοστάσιο ηλεκτρικής ενέργειας στη Σύρο ή στην Κο, που πολλά από τα νησιά μας ακόμα δεν έχουν κεντρική ηλεκτρική διασύνθεση και λειτουργούν με διζελομηχανές επιτόπιες? Ποιος θα περιφρουρήσει το νοσοκομείο? Ποιος θα περιφρουρήσει το σιδηροδρομικό σταθμό? Υπόψη ότι για κοινοφελή έργα ζωτικής σημασίας, όπως λέμε, θα αποδοθούν συγκεκριμένες στρατιωτικές αποστολές σε συγκεκριμένα στρατιωτικά τμήματα, τις λεγόμενες ΔΑΜ, δυνάμεις ασφαλείας μετώπισθεν, όπως λέγονται, αλλά αυτές οι δυνάμεις, για να αναλάβουν αυτά τα έργα, θα λείψουν από κάπου αλλού. Ενώ λοιπόν η σχεδίαση είναι όλα αυτά να αναλυφθούν από την παλαϊκή άμυνα. Από τα βασικά τμήματα παλαϊκής άμυνας και από τα τμήματα ενίσχυσης. Κάπου γίνονται και κάποιες ασκήσεις, τέλος πάντων, και χτυπάνε οι σιρήνες. Ωραία. Το ότι λειτουργούν οι σιρήνες είναι το ένα. Το κρατούμενο, και αυτό είναι καλό. Το δεύτερο, άντε και τις ακούσαμε τις σιρήνες, τι θα κάνει ο κόσμος? Έτσι. Δηλαδή, γνωρίζει ο κόσμος τι θα πρέπει να κάνει σε περίπτωση που ακουστούν οι σιρήνες, ή οι σιρήνες θα είναι ένα αλάρμ, ένα trigger πανικού, όπου ο καθένας θα τρέχει πανικόβλητος και ίσως εκεί να εφαρμοστεί και αυτό το οποίο διδάσκεται και στα βιβλία του Δημοτικού, να πάει ο πατέρας στην τράπεζα να τραβήξει λεφτά, γιατί και μετά κλειστήκαν όλοι στο υπόγειο που ο Γιωργάκης δεν ήθελε να γίνει άντρας. Έτσι. Δεν τα λέω εγώ, συγγνώμη, τα βιβλία της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης τα διδάσκουν αυτά. Έτσι, είναι ένα συγκεκριμένο κείμενο, αφιέρωση για την 28η Οκτωβρίου.
Μέσα λοιπόν σε αυτόν τον μηχανισμό ενημέρωσης και αντίδρασης πολιτικής προστασίας υπάρχουν κάποια καταφύγια, αλλά δυστυχώς ο κόσμος τα αγνοεί πλήρως. Όπως εξίσου πλήρως δεν έχουν συντηρηθεί. Όπως εξίσου πλήρως είναι υποαίρεση η δυνατότητα πρόσβασης σε αυτά. Ενώ λοιπόν ο ενεργός στρατός θα κοιτάξει να εξασφαλίσει τις ανάγκες του, έρχεται λοιπόν η πολιτική προστασία που θα πρέπει να εξασφαλίσει τον πληθυσμό. Για να μην βιώσουμε καταστάσεις 41 όπου πεθαίναν άνθρωποι από ασιτεία στους δρόμους. Και ερχόμαστε λοιπόν, έτσι, εγώ σας φέρνω το κοντράστ για να σας προβληματίζω πάντοτε με αλήθειες. Παρότι λοιπόν η Αθήνα με πολύ λιγότερο πληθυσμό το 41 βίωσε τέτοιες καταστάσεις, σήμερα όπου σχεδόν ο μισός πληθυσμός έχει μαζευτεί στο λεκανοπέδιο της Αττικής, με τα 2/3 του πληθυσμού να βρίσκονται στην περιοχή νομού Αττικής και Θεσσαλονίκης, με συγκεκριμένες περιορισμένες οδεύσεις του λεκανοπεδίου Αττικής, ήτι 3 λιμάνια, Πειραιάς, Λαύριο, Ραφίνα, τα οποία θα στοχοποιηθούν εκ των ουκάνευ, με ένα κουτσό σιδηροδρομικό δίκτυο και με 2 μόλις οδικές, άντε 2,5 προσβάσεις, οι οποίες λόγω γεωγραφικών περιορισμών κλείνουν πανεύκολα. Αναφέρομαι στη στενοπό της Μαλακάσας 1, στην Ισθμό της Κορίνθου 2 και το 2,5 το μισό πάει στον παλιό δρόμο της Θήβας. Καταλαβαίνετε ότι αφενός μεν υπάρχουν έντονοι προβληματισμοί κατά πόσον μπορούν να υλοποιηθούν σχέδια επιστράτευσης εγκαίρως, κατά πρώτον, και κατά δεύτερον, πώς αυτός ο πληθυσμός, τα 5 εκατομμύρια όσοι μείνουν στο λεκανοπέδιο, θα τραφεί επαρκώς. Όπως βλέπουμε λοιπόν, από αυτά τι κατανοούμε? Ότι υπάρχει ένα συγκεκριμένο θεσμικό και νομοθετικό πλαίσιο, έτσι. Δεν υπάρχουν ξεκάθαρες αρμοδιότητες και ευθύνες, δεν υπάρχουν ξεκάθαρες αποστελές και υποχρεώσεις. Να συμπληρώσω κάτι όσον αφορά την εθνοφυλακή, και παρότι είχε γίνει μια εξαιρετική δουλειά από τον εμπνευστή αυτού του νομοσχεδίου, ήταν ένας συνάδελφος, είναι ένας συνάδελφος στην αποστρατεία, ο στρατηγός ο Κίμωνο Κωστής. Δυστυχώς, παρότι υπάρχει πρόβλημα μεγάλο πλέον μέσα στις πόλεις, μέσα στους αστικούς ιστούς, ξεκάθαρα αναφέρομαι στην παρουσία του μουσουλμανικού στοιχείου, το οποίο δεν ξέρουμε ή υποθέτουμε κατά μεγάλο βαθμό πώς θα αντιδράσει σε μια περίοδο έντασης, κρίσης, σύγκρουσης με την Τουρκία απέναντι. Εν τέλει η εθνοφυλακή παραμένει μόνο για την επαρχία, να το πω έτσι, με βαρύτητα στην παραμεθόριο. Ενώ με τα 5 εκατομμύρια πληθυσμού στην Αθήνα θα αρκούν κάποιες μεμονωμένες ομάδες ή μοναχικοί λύκοι να διασπείρουν τον πανικό και τον τρόμο σε 5 εκατομμύρια κόσμου, και να δούμε τότε η τότε αστυνομία πού θα πρωτοτρέξει και τι θα μπορέσει να κάνει. Ενώ αντίστοιχα, παραδείγματος χάρη, αν υπήρχε ένα τμήμα εθνοφυλακής Περισσού, παραδείγματος χάρη, ίσως να υπάρχει αλλεργία, δεν ξέρω, από εκεί τυχαία, έτσι, Νέας Ιωνίας, Καλογρέζας, ας πούμε, έτσι, θα μπορούσαν τα πράγματα να είναι πολύ πιο συγκροτημένα και συγκρατημένα, ώστε να διατηρηθεί η τάξη και η ασφάλεια, παρότι η χώρα θα οδηγείται σε μια ένοπλη σύγκρουση και σε μια ένοπλη αντιπαράθεση. Βλέπετε λοιπόν ότι η εφεδρεία μας τελικά αποδίδεται ανεκπαίδευτη. Και εδώ λοιπόν δεν εκπαιδεύτηκε στην 9μηνη θητεία. Τι μας κάνει να πιστεύουμε ότι θα εκπαιδευτεί σε 2-3 ημέρες, αν θα την καλέσουν μετά από 5-10 χρόνια? Βλέπετε λοιπόν πώς το ένα φέρνει το άλλο.
Επίσης, λοιπόν, το μεγάλο μας πρόβλημα είναι και αυτή η κοινή δεξαμενή άντλησης προσωπικού. Θα δούμε ένα χαρακτηριστικό σχήμα σε λίγο, έτσι. Οπότε όλα αυτά αντανακλούν και στην ποιότητα και στην ποσότητα της εφεδρείας, ενώ προβληματισμός υπάρχει και για τα υλικά και τα εφόδια. Εδώ είναι λοιπόν το σχέδιο, ένα σκαρίφημα που έχω φτιάξει για να καταλάβετε λοιπόν, έτσι. Με το μπλε είναι όλος ο πληθυσμός της χώρας. Το τμήμα το διακεκομένο είναι αυτό που ανήκει στην εφεδρεία, δηλαδή αυτοί που έχουν εγγραφεί στην εφεδρεία, με μεγάλο μέρος αυτών να έχουν εκπληρώσει τις στρατιωτικές υποχρεώσεις, δηλαδή μέχρι τα 45 τους. Φανταστείτε λοιπόν, έτσι, ότι μέσα από την εφεδρεία, αποκλειστικά μέσα από την εφεδρεία, έρχεται να πάρει κόσμο το κομμάτι του ενεργού στρατού ξηράς με την επιστράτευση, οι ένοπλες δυνάμεις. Επίσης, ένα μεγάλο κομμάτι των μείζων έρχεται να πάρει και η εθνοφυλακή. Και μετά να δούμε τι μας μένει για να συγκροτήσουμε τις πολιτοφυλακές βάσει της σχεδίασης των ΠΑΜ-ΨΕΑ, τα τμήματα δηλαδή παλαϊκής άμυνας, και να έχουμε στη συνέχεια το απαραίτητο λοιπό προσωπικό, που είναι λοιπόν αυτό το απαραίτητο για την πολιτική κινητοποίηση. Εάν αυτά τα πράγματα δεν οργανωθούν από την περίοδο της ειρήνης, καταλαβαίνετε όλοι τι έχει να συμβεί σε μία περίοδο έντασης κρίσης πολέμου. Αυτά τα οποία διεξάγουμε από την πολύ καλή αυτή ομιλία, αρχικά είναι οι εξελίξεις οι οποίες τρέχουν, είναι πολύ σοβαρές γύρω από το ρόλο του πολίτη-οπλίτη. Είναι οι εξελίξεις οι οποίες αφορούν τα όπλα που τον πλαισιώνουν και το πόσο δυναμώνουν, μεγαλώνουν το ρόλο του και την αξία του στο πεδίο της μάχης. Θα μείνω στο λόγο του ότι ποτέ δεν θα είμαστε πλήρως έτοιμοι, και το πιστεύω αυτό και εγώ, πιστεύω και πολλοί και από εσάς. Όμως, σαφώς, υπάρχουν αλλαγές που πρέπει να γίνουν, υπάρχουν αλλαγές που ενδεχομένως γίνονται. Όπως είπε και ο πρόεδρος προηγουμένως του ΣΑΕ, παρακολουθούμε με μεγάλο ενδιαφέρον τις συζητήσεις και τις εξελίξεις που υπάρχουν και τις αλλαγές που εξαγγέλθηκαν προσφάτως από τον πιο αρμόδιο όλων, τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας, σχετικά με την αλλαγή και την ανασυγκρότηση της εφεδρείας. Ελπίζουμε ολόψυχα αυτές οι αλλαγές να είναι βαθιές αλλαγές και να φέρουν μια ενεργεία εφεδρεία, ξεκινώντας από τους πιο δυναμικούς εκφραστές του εθελοντικού κινήματος, δηλαδή τους εθελοντές έφεδρους, και βεβαίως αυτό να φέρει τελικά σε σύντομο χρονικό διάστημα κάποια αποτελέσματα που να εγγυώνται λίγο μεγαλύτερη ασφάλεια, λίγο μεγαλύτερη σιγουριά για όλους μας, για την ειρήνη. Εμείς ως εθελοντικό σωματείο που ασχολείται με αυτό, με την εφεδρεία τόσα χρόνια, έχουμε και θέσεις και άποψη και γνώμη, διότι βρισκόμαστε στο πεδίο, ασκούμαστε, βλέπουμε τι λείπει, βλέπουμε τι χρειάζεται, βλέπουμε αυτά τα πράγματα τα οποία μπορεί για πολύ ψηλά για την ηγεσία ίσως να είναι λεπτομέρειες, αλλά είναι πράγματα τα οποία μπορούν να φέρουν τρομερές αλλαγές και στην κοινωνία και στην εφεδρεία και να εξασφαλίσουν μια Ελλάδα ασφαλή και ειρηνική για πολλά χρόνια μπροστά μας. Και αυτές τις προτάσεις κάτσαμε έτσι με καθαρό μυαλό πριν από λίγες μέρες, τις καταγράψαμε. Είναι πράγματα τα οποία θα θέλαμε να τα ακούσετε, να καταγραφούν δημοσίως, να επικοινωνηθούν. Είναι πράγματα τα οποία τα έχουμε ήδη επικοινωνήσει από καιρό πριν προς την ηγεσία, αλλά βεβαίως είστε κι εσείς κοινωνοί αυτού του μηνύματος, είστε κι εσείς συμμέτοχοι σε αυτή την προσπάθεια επικοινωνίας, διότι όλο αυτό που κάνουμε σήμερα και που κάνουμε κάθε φορά που επικοινωνούμε τις προτάσεις της εφεδρείας είναι κάτι που δυναμώνει το μήνυμα προς τα πάνω ότι πρέπει να υπάρχουν αλλαγές και πρέπει αυτές οι αλλαγές να γίνουν σύντομα και γρήγορα. Αυτές τις προτάσεις λοιπόν θα ήθελα να σας διαβάσω τώρα, με την πρώτη και σημαντική, πως δεν μπορεί να υπάρξει ταχεία και αποτελεσματική ανασυγκρότηση της εφεδρείας χωρίς την αξιοποίηση των σωματείων των εφέδρων.
Είναι ανάγκη να θεσμοθετηθεί επισήμως από την πολιτεία και όχι μόνο από τα καταστατικά ίδρυσής τους, το πλαίσιο δράσης τους και να δοθούν διευρυμένες δυνατότητες εκπαίδευσης στους εθελοντές. Με αυτόν τον τρόπο θα αναγνωριστεί η ύπαρξη και η προσφορά τους, θα προστατευτεί και θα υποστηριχτεί το πεδίο δράσης τους και εν τέλει θα αναγνωριστεί η ιδιότητα του εθελοντή εφέδρου. Παράλληλα, οι μονάδες που εξαγγέλθηκε πως θα ιδρυθούν για την ανασυγκρότηση της εφεδρείας θα δουλέψουν αρχικά με τους πιο έμπειρους, τους πιο πρόθυμους και με πολύ υψηλό ηθικό πολίτες. Πολίτες, οπλίτες. Η δεύτερη μας πρόταση είναι για το πλαίσιο και τους τομείς εκπαίδευσης των εθελοντών εφέδρων. Οι εθελοντές έφεδροι, άνδρες και γυναίκες, διότι στην άμυνα πιστεύουμε πως δεν περισσεύει κανείς, και η ισότητα μεταξύ των φύλων είναι αδιαπραγμάτευτη, πρέπει να αποτελούν τμήματα άμεσης επιστράτευσης. Με την οργάνωσή τους σε τέτοια τμήματα θα γνωρίζονται και θα συνεκπαιδεύονται συχνά μεταξύ τους, θα γνωρίζουν καλά τους τομείς δράσης τους, τον αντικειμενικό σκοπό τους και τη μονάδα τους και τους προϊσταμένους τους. Η τρίτη πρόταση θέλει την κατάργηση του ορίου ηλικίας και την κατάταξη με βάση την ατομική αξιολόγηση του εφέδρου. Έτσι, έφεδροι με προβλήματα υγείας ή με έλλειψη βασικής φυσικής κατάστασης, που τώρα βρίσκονται στον προγραμματισμό της εφεδρείας, να αξιοποιηθούν σε μονάδες πολιτικής και παλαϊκής άμυνας και με τη σχετική μετεκπαίδευση να γνωρίσουν τη μονάδα και την ομάδα τους στον τομέα ευθύνης τους, χωρίς αυτά να χρειαστεί να γίνουν στην κρίσιμη ώρα. Με την κατάργηση του ορίου ηλικίας είναι δυνατόν να αξιοποιηθούν στην πρώτη γραμμή εθελοντές έφεδροι που έχουν καλή φυσική κατάσταση, είναι εκπαιδευμένοι ή διαθέτουν χρήσιμες γνώσεις που απέκτησαν κατά την πολιτική του ζωή, οι οποίες μπορούν να φανούν πολύτιμες. Τα παραδείγματα πάρα πολλά από τα μέτωπα του πολέμου που έχουν αξιοποιηθεί αυτές οι γνώσεις από ανθρώπους που άφησαν τα εργαστήριά τους, τα συνεργεία τους και έφεραν αυτές τις γνώσεις στη διάθεση του στρατού με νέες εξελίξεις. Είναι αυτοί οι άνθρωποι που ουσιαστικά φέραν τις τεχνολογικές εξελίξεις στο πεδίο του πολέμου. Και μιας και αναφερθήκαμε στα μετόπιστεν, η τέταρτη πρότασή μας αφορά την οργάνωση των Δήμων. Ναι, των Δήμων. Πρέπει τώρα σε καιρό ειρήνης να γίνει αξιοποίηση των πολιτών που προσφέρονται εθελοντικά βάσει γνώσεων, κατάρτισης δυνατοτήτων και ειδικών γνώσεων που μπορεί να έχουν και να τους ανατεθούν ρόλοι και τομείς ευθύνης. Έστω και πιλωτικά, έστω και με δειλά βήματα στην αρχή. Είναι σημαντικά να γίνουν τώρα αυτά και να αρχίσουν οι πολίτες να αποκτούν ρόλο και επίγνωση της ευθύνης που έχουμε όλοι μας. Πρώτα στα χαρτιά λοιπόν, στο σχεδιασμό και ύστερα σιγά σιγά πρακτικά με ασκήσεις και οργάνωση. Πρέπει ο πολίτης να γνωρίζει τα υλικά του και τον τόπο στον οποίο θα ενεργήσει και να έχει συνασκηθεί και συνεργαστεί με τους άμεσα εμπλεκόμενους με αυτόν. Αυτό θα ενδυναμώσει και τις σχέσεις μεταξύ πολίτη και Δήμου και την αίσθηση της τοπικής κοινότητας για από κοινού επιμέλεια και προετοιμασία. Και η πέμπτη μας πρόταση αφορά επίσης τους Δήμους και είναι συνέχεια των παραπάνω. Πρέπει να δημιουργηθεί καλύτερη οργάνωση και επιμελητία στους Δήμους με δημιουργία ή ενίσχυση των πιθανών υπαρχόντων υλικών εκτάκτου ανάγκης, όπως σκηνές, κινητές μονάδες σύντησης, ασυρμάτους, drone, υλικά πρώτης ανάγκης, υλικά πρώτων βοηθειών και πολλά ακόμα που λείπουν. Τα είδαμε στις πρόσφατες καταστροφές. Πρέπει να υπάρξει οργάνωση και επιμελητία στους Δήμους για όλα αυτά. Έχοντας εθελοντές πολίτες στην οργανική επάνδρωση και την κάλυψη των αναγκών και των μηχανισμών, ο κάθε Δήμος στη δύσκολη ώρα της σοβαρής κρίσης ή της έκτακτης ανάγκης θα μπορεί να λειτουργήσει ως ένα ημιαυτόνομο κύτταρο, πετυχαίνοντας μικρά και μεγάλα θαύματα. Η έκτη και βασική μας πρόταση, επειδή δεν μπορούμε να σχεδιάζουμε το παρόν χωρίς να ορεματιζόμαστε το αύριο, πιστεύουμε πως πρέπει να εισαχθεί συστηματική εκπαίδευση στα σχολεία για την προετοιμασία των παιδιών απέναντι σε πιθανές φυσικές καταστροφές και κρίσεις και να παρατηρούνται τα παιδιά στον εθελοντισμό, ώστε να δημιουργηθεί μακροπρόθεσμα μια παιδεία συμμετοχής και προσφοράς στα κοινά, αλλά κυρίως μια παιδεία προετοιμασίας και ασφάλειας, που τόσο πολύ λέμε και παρατηρούμε όλοι ότι λείπει γύρω μας. Έτσι, αύριο τα Ελληνόπουλα θα είναι εφοδιασμένα επαρκώς για να αντιμετωπίσουν την οποιαδήποτε πρόκληση στο μέλλον.
Αυτές οι προτάσεις θεωρούμε πως μπορούν να προκαλέσουν μια τεράστια αλλαγή στον τρόπο λειτουργίας και της εφεδρείας αλλά και της κοινωνίας, να δημιουργήσουν την κατάλληλη προετοιμασία ώστε να μπορούμε να ατενίζουμε το μέλλον με ασφάλεια και να απολαμβάνουμε την ειρήνη που στις μέρες μας στερούνται αρκετοί λαοί γύρω μας.